Ο Ρισβάνης κάνει λάθος, ο Μάνταλος κέρδισε, πέρασε για τον Αραούχο, ευκαιρία για την ΑΕΚ, θα πυροβολήσει με το αριστερό, ανοίγει λογαριασμό Αραούχο, 0-1 στο 38. Η ΑΕΚ εκμεταλλεύεται. Και παίζει με τον Μάνταλο, τώρα γυρίζει ο Μάτος που ήταν πολύ ψηλά όπως είπαμε. Ο Μάνταλος γρήγορα περνάει, αλλά δεν είναι καλή η πάσα που πήγε να γίνει. Ο Ενρίκε μπήκε στη φάση. Ο Αραούχο το σουτ, γκολ! Στα 49 δευτερόλεπτα η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα. Ο Αραούχο σκοράρει, εκμεταλλεύεται η ΑΕΚ το pressing ψηλά του Αϊντάρεβιτς. Ο Αραούχο έχει χώρο και βάζει φοβερό γκολ! 2-0 στο 85, ο Αραούχο τελειώνει το μάτς. Μείνεται Χριστοδουλόπουλος, μια πάσα, ευκαιρία και ο Αραούχο κάνει το 0-1 στο 87. Ο Αραούχο δίνει προβάδισμα. Στο 28, στο ύψος του πέναλτι, κεφαλιά στα δίχτυα από τον Αραούχο. Συνδυάζει τον τεμπούτο του με γκολ. Μέσα στην Βάργκας, η σέντρα, δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά στα δίχτυα. Ό,τι συνέβη στο πρώτο ημίχρονο θα συμβεί ξανά με τον ίδιο τρόπο σχεδόν στο δεύτερο, και τον Αραούχο θα πετυχαίνει το δεύτερο γκολ του με τη φανέλα της ΑΕΚ. Και πάλι με στήμενο στο πλάνο του Γιώργου Πάρα. Καταπληκτική κάθετη για τον Αραούχο. Αραούχο το τελείωμα. Η μπάλα δοκάρει και μέσα. 2-0 η ΑΕΚ. Ξεκάθαρο προβάδισμα πρόκρισης υπέρ. Τέλος, λασαριστά η ευκαιρία και το γκολ για την ΑΕΚ από τον Αραούχο. 0-1 στο 6ο λεπτό. Αραούχο νικάει τον Στέφανο Καπίνο. Κάνει το 1-0 για την Ένωση στην πρώτη ευκαιρία. Πήρασε στο πλάι, ο Αραούχο βάζει γκολ. 4-0 στη σέντρα του Λόπεζ. Ο Αραούχο σηκώθηκε σωστό. Έχει μείνει κάτω ο Μάνταλος και κρατάει το αριστερό του πόδι. Ο Αραούχο άλλαξε με τον Μπακασέτα. Ο Αραούχο το σουτ 0-1. Πάλι ο Αραούχο σκοράρει για την ΑΕΚ από το γήπεδο στο 81. Πληκτικά το Λιβάγια και η ΑΕΚ πατάει περιοχή με πάσα τερματοφύλακα. Ο Λιβάγια πλασάρει με πασί, ο Αραούχο 2-0. Στο 66 όλα αρχίζουν από το Τσιντότα. Ο Γκάλο έκανε σέντρα με το αριστερό. Ο Κονέο, Αραούχο 3-0. Ξανά στον Κροάτι, έφερε μπροστά ο Μπακασέτας με τα κουνάκι, ο Αραούχο για το 0-3, το έκανε! Φανταστικό γκολ για την ΑΕΚ. Λιβάγια κέρδισε τη φάση, το πλασέ 2-1. Ο Αραούχο σκοράρει στο 53. Καλή σέντρα, η κεφαλιά 3-1. Αραούχο σκοράρει για δεύτερη φορά στο μάτς. Και καλύψει το κενό του Ρισβάνη. Λιβάια έκανε την τρίπλα, έστρωσε στον Γαλανόπουλο. Υπέροχο τάκλιν από τον Γιαννούλη. Ο Αραούχο 1-0 η ΑΕΚ. 8ο τέρμα του Σέρχιο Αραούχο στο πρωτάθλημα. Την μπάλα στον Χριστοδουλόπουλο, παλιά μπροστά για να βρει την κίνηση στον Αραούχο. Έπαιξε με το κορμί για να διατηρήσει την κατοχή. Τρομερό γκολ! Αραούχο 1-0. Έκανε τα πάντα για να μην χάσει την μπάλα. Πάλι με πολύ φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι. Είναι μόνος του ο Αραούχο δοκάρι. 3-0 με δεύτερη προσπάθεια και το 10ο τέρμα του. Ο Λιβάγια έκανε σέντρα για να κάνει το κοντρόλ ο Αραούχο και να ανοίξει το σκορ στο 34. Άψογο πλασέ με το αριστερό, 0-1. Πήρε για πρώτο. Λιβάια, γρήγορο passing game. Ξανά ο Αραούχο γυρίζει και σουτάρει γκολ! 1-0. Ο Αραούχο επιστρέφει στην ΑΕΚ. Του Μάνταλου διαγώνια από τον Λόπες στην πλάτη της άμυνας. Θα την πάρει την μπάλα, είναι δυνατή η παλιά, θα προλάβει ο Μάνταλος. Θα γυρίσει χαμηλά. Η μπάλα στα δίχτυα από τον Αραούχο. 1-1 στο 62. Η κεφαλιά, ο Σάδο κάνει γκολ. 2-1. Στο 66 η επιστροφή της ΑΕΚ Αραούχο. Ο Μάνταλος εκτέλεσε και ο Γκαρσία και το γύριστο, ένα φοβερό γκολ για το 1-1. Αραούχο στο 85. Let's go!
Μπάλα για τον Αραούχο, το σουτ με το αριστερό από τον Αραούχο. Αυτό είναι το πρώτο γκολ της 4ης θητείας του Σέρχιο Αραούχο στην ΑΕΚ. Είναι το πρώτο γκολ του παιχνιδιού στο 15ο λεπτό. Όφι ΑΕΚ 0. Χατζησαφή έπαιξε κάθετα, έφτασε η μπάλα μέσα στην περιοχή και από εκεί θα καταλήξει πρώτα στο δοκάρι και στη συνέχεια στα δίχτυα. Τη μία δεν τα κατάφερε με τη ραμπόνα, την άλλη δεν έπιασε το σουτ γεμάτα, την τρίτη έφυγε μακριά από την εστία. Ο οποίος έρχεται από πίσω, με νικάτα το σημαίακι του βοηθού, ο Μισλέν γυρίζει, τελείωμα 3-0. Ξανά, ποιος άλλος, ο Σέρχιο Αραούχο, 10 γκολ. Και αφήνει στον Μάνταλο. Ποιος βγάζει την σέντρα, κεφαλιά και τον γκολ. Αραούχο από την λανθασμένη έξοδο του Βάτσλικ. Σέρχιο Αραούχο. Τους παίχτες τώρα για να κερδίσει το έλεγχο της μπάλας. Γίνεται το λάθος, η πάσα του Αραούχο, το γύρισμα. Τώρα ζητούν πιέρι παίχτες ΑΕΚ. Έρχεται ο Αραούχο να στείλει την μπάλα στα δίχτυα στο 35 δευτερόλεπτα ουσιαστικά μετά τη χαμένη Αραούχο. Και είναι τεράστια ευκαιρία για την ΑΕΚ για το 2-0. Το πλασέ του Αραούχο 2-0 στο 65 με τον ίδιο άνθρωπο, τον αρχηγό της ΑΕΚ. Και στη φάση του γκολ ήταν αυτός. Τσιριγώτης είναι μπροστά στον Κατσίνοβιτς, δοκιμάζει την τρίπλα. Αραούχο ψάχνει το σουτ με το δεξί, το κάνει μπάλα, κοντράρει 3-0 η ΑΕΚ. Ο Σέρχιο Αραούχο, ο αρχηγός της νέας εποχής για την Ένωση, στην έδρα της νέας. Εκτελεί ο Κατσίνοβιτς, ο Βίτα την πρώτη κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. Σέρχιο Αραούχο, 1-0 για την ΑΕΚ στο 32. Την εκτέλεση του κόρνερ, το πρώτο δυνατό άλμα από τον... Παίζει με τον Μάνταλο, σηκώνει ξανά για τον Αραούχο, κοντρόλ αμέσως! 0-1, Σέρχιο Αραούχο, φοβερό γκολ, πριν καν σκάσει η μπάλα. Κοντρόλ για τον Βίντα, πάει στον Αραούχο. Ο Αραούχο θα μπορούσε να εκτελέσει, δεν το κάνει σε πρώτο χρόνο. Το δοκιμάζει τώρα και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Στο 36ο λεπτό, Σέρχιο Αραούχο, αρχηγός της ΑΕΚ, ο παρτνέρ του Ριβάη Γκαρσία απόψε που έχει ανοίξει το σκορ. Ανοίγει και αυτός λογαριασμό μέσα στη σεζόν στο πρωτάθλημα.